Πεταβράκης. Και πάλι Γεωργέας. Ανάκογλου για τον Τσουκαλά. Ανοιχτό κοντρόλ με πείσμα. Κέρδισε όμως από τον Ζαχαράτο. Δεν βγαίνει η τελική του πάσα για τον Ντακόλ. Αγκόλη. Προωθεί το Μεσίνη. Μπιλίτσης. Ανεβαίνει ο Κουσούρης, χαμηλά το γύρισμα. Ο Κορδέρο σε θέση κεντρικού αμυντικού απομάκρυνε. Ανάκογλου με τη μία για τον Ντακόλ. Ανοργάνωτη άμυνα του Μανδραϊκού. Περιμένει ο Βραζιλιάνος. Ανεβαίνει ο Ανάκογλου. Δεν κάνει την κίνηση ο Ντακόλ. Ο Πλατέλας και ο Ντακόλ. Έτσι πάει χαμένη αυτή η επίθεση για την ΑΕΚ. Καϊμακαμούδης άλλαξε με τον Μπούγια. Ο Ρόβας πρώτο επιθετικού του Μανδραϊκού. Ενώ έχουμε αλλαγή για τον Μανδραϊκό. Ακούμε τον Μανώλη Βογιατζάκη. Ναι, Μανώλη. Ο Κουσούρης είναι ο παίκτης ο οποίος θα περάσει εκτός αγωνιστικού χώρου για να πάρει την θέση του σε λίγα λεπτά με το νούμερο 14, ο Μιχάλης Λελούδας. Ο Κουσούρης που έχει και κίτρινη κάρτα. Τον βγάζει λοιπόν από το παιχνίδι ο Στέλιος Βογιατζής. Θα δούμε αν θα υπάρξει και αλλαγή στην διάταξη. Ο Λελούδας είναι μέσος. Πόποβιτς. Κορδέρο. Αντέχει στην πίεση του Μπούγια. Πίσω στον Ρόβα. Και ανέβει ο Τσουκαλάς. Ο Ρόβας καθυστερεί και χάνει από τον Σερέπα. Αρκετά κινητικός ο Σερέπας. Καϊμακαμούδης. Και πάλι Σερέπας. Συνδυάστηκαν οι δύο πρώτοι σκόροι του Μανδραϊκού. Ο Μπούγιας, ο Αγκόλη. Ο Ζαχαράτος ξέφυγε από τον Πλατέλα. Κουσούρης. Δεν μπορεί να ξεφύγει από τον Πεταβράκη. Κέρδωσε ένα πλάγιο για την ομάδα του. Ενώ τώρα θα γίνει η αλλαγή. Πρώτη στο παιχνίδι. Βγαίνει λοιπόν ο Κουσούρης το 60. Στη θέση του ο Μιχάλης Λελούδας, προεπαίχτης του Αστέρα Μαγούλας. Οδηγίες από τον Στέλιο Βογιατζή για το πώς θα διαμορφωθεί η διάταξη τώρα της ομάδας του. Βγαίνει λοιπόν ο Κουσούρης, στη θέση του ο Μιχάλης Λελούδας, 23χρονος. Επιστρέφει στην φυσική του θέση ο Χουστουλάκης, στη δεξιά πλευρά. Σερέπας. Δοκιμάζει από μακριά το πόδι του. Καμιά ανησυχία για τον Καραγιολίδη. Να ακούσουμε τον Μανώλη Βογιατζάκη. Ναι, Μανώλη. Η ΑΕΚ σε λίγα λεπτά θα κάνει διπλή αλλαγή. Ο Κορδέρο και ο Γεωργέας είναι οι παίκτες που θα περάσουν εκτός αγωνιστικού χώρου. Ο Ρομπέρτο Κάτσικας και ο Κώστας Τσούπρος θα πάρουν τις θέσεις τους μέχρι το τέλος του αγώνα. Μάλιστα, ο Τσούπρος που είχε να παίξει αρκετό καιρό. Και ο Κάτσικας ένα νεαρό παιδί από τις ακαδημίες. Ασφαλώς και όπως λέει ο Μανώλης Βογιατζάκης, όσο η ΑΕΚ
κερδίζει, θα δίνονται ευκαιρίες και σε παίχτες με μικρό χρόνο συμμετοχής έως τώρα. Θα πάρουν ευκαιρία λοιπόν τώρα ο Κάτσικας με τον Τσούπρο. Όπως μας έλεγε ο Μανώλης, σε λίγο θα βγει ο Γεωργέας και ο Κορδέρο. Και δεν ξέρω, Μανώλη, αν ο Κάτσικας αγωνίζεται εκεί στον άξονα της μεσαίας γραμμής, εκεί που είναι ο Κορδέρο, ή θα έχουμε κάποιες εσωτερικές αλλαγές. Ο Κάτσικας μπορεί να παίξει αυτή τη θέση, απλά θα δούμε αν θέλει κάτι άλλο να δοκιμάσει ο Δέλλας. Τώρα τους δίνει οδηγίες, οπότε θα είμαστε σε λίγο σε θέση να σας ενημερώσουμε για το τι οδηγίες έχει δώσει. Ο Κορδέρο, μπαλά πίσω στον Ανάκογλου με τη μία για τον Πόποβιτς. Ρόβας. Κορδέρο έξω από την μεγάλη περιοχή, αλλάζει με τον Μπρέτσεβιτς, το σούτ του Ισπανού βρίσκει πάνω στην πλάτη του Κολτσίδα. Κουστουλάκης. Δεν μπορεί να κοντρολάρει ο Καϊμακαμούδης. Όπως βλέπω σε θέση αριστερού μπακ έχει πάει ο Στέλιος Ρέπας. Κουστουλάκης δεξιά και σε θέση αριστερού χαφ ο Κώστας Μπούγιας. Στον άξονα κινείται ο Μιχάλης Λελούδας που πέρασε πριν από λίγο στο παιχνίδι. Ενώ ετοιμάζεται και διπλή αλλαγή που σας έλεγε νωρίτερα ο Μανώλης Βογιατζάκης για την ΑΕΚ, με Τσούπρο και Κάτσικα να παίρνουν τις τελευταίες οδηγίες από τον Τραϊανό Δέλλα για να εισέλθουν στο παιχνίδι. Στο έδαφος βρέθηκε ο Κορδέρο, προσπαθεί ο Μπρέτσεβιτς, τελικά το γκολ από τον Πλατέλα. 6-0. Την προσπάθεια του Ιβάν Μπρέτσεβιτς, ο Πλατέλας τελείωσε τη φάση στο 64. Εδώ και πάλι ο Κορδέρο, ο Μπρέτσεβιτς τελικά μπαίνει στην φάση, ο Πλατέλας και τελειώνει, προλαβαίνει το Κουστουλάκι. 6-0 λοιπόν, από 3 γκολ σε κάθε ημίχρονο και υπάρχει ακόμη αρκετό διάστημα. Πλατέλας σκοράρει λοιπόν με τα δύο τέρματα που πέτυχε την προηγούμενη αγωνιστική. Ο Πλατέλας φτάνει τα 8 γκολ και γίνεται δεύτερο σκόρερ μαζί με τον Ντακόλ. Έξω λοιπόν ο Κορδέρο και ο Γεωργέας. Στη θέση τους ο Ρομπέρτο Κάτσικας και ο Κώστας Τσούπρος. Φάουλ που έκανε ο Πεταβράκης, φάουλ που υπέδειξε ο Παναγιώτης Κέκελος. Ο διαιτητής αμέτρησε, είχε εύκολο έργο σήμερα. Εκτέλεσε ο Χουστουλάκης, ο Μπούγιας, ο Ζαχαράτος και πάλι για τον Μπούγια. Χουστουλάκης, Μεσίνη, Κώστας Κολτσίδας πίσω στον Χρόνη που την πίεση του Μπρέτσεβιτς απομακρύνει προς τη μεσαία γραμμή. Τσούπρος στην πρώτη επαφή με την μπάλα. Ζαχαράτος. Ρομπέρτο Κάτσικας που παίζει στον άξονα τελικά, εκεί που ήταν ο Μιγγέλ Άγχελ Κορδέρο, και βέβαια ο Τσούπρος σε θέση κεντρικού αμυντικού. Κολτσίδας σε Ρέπας, Ζαχαράτος στον Αλέξη Μεσίνη και από εκεί στον Τάσο Χουστουλάκη. Προσπαθεί να ξεφύγει τα μακαίσματα ο Καϊμακαμούδης και πάλι πίσω στον Χουστουλάκη. Μεσίνη
Δεν βρίσκει τρόπο να αναπτυχθεί η ομάδα του Βογιατζή. Αρέσκεται έτσι σε πάσες στη μεσαία γραμμή. Τώρα κερδίζει ένα πλάγιο. Και νέο φάουλ, υπόδειξη. Το φάουλ από τον Τσούπρα πάνω στον Κώστα Μπούγια. Τσούπρος που παίζει τρίτο μάτς στο πρωτάθλημα, έχει πετύχει και ένα γκολ. Μπόγιας. Αλλά πιο πίσω. Κολτσίδας, δυσκολεύεται να αναπτυχθεί ο Μανδραϊκός. Πίσω άτακτη υποχώρηση στον Βασίλη Χρόνη. Καϊμακαμούδης, ο Μπούγιας, ο Μπιλίτσης με τον Πεταβράκη κοντά του. Ο Στουλάκης γεμίζει την αντίπαλη περιοχή, η μπάλα πάει αριστερά στον Λελούδα. Τσαχαράτος γυρίζει εκπληκτικά, αλλά δεν μπορεί ο Καϊμακαμούδης να στείλει την μπάλα προς την εστία. Ίσως η καλύτερη ευκαιρία του Μανδραϊκού στο παιχνίδι, στο 68. Από την ωραία προσπάθεια, το γύρισμα του Ζαχαράτου, πρόλαβε την έξοδο του Καραγιολίδη ο Καϊμακαμούδης, αλλά η μπάλα πέρασε πάνω από τα δοκάρια του γκολκίπερ της ΑΕΚ. Τελευταία φορά είχε απειλήσει στο 22 η ομάδα του Μανδραϊκού. Το καλό σου του Ζαχαράτου πέρασε έξω από το αριστερό δοκάρι του Καραγιολίδη. Ρόβας. Ζητά μπάλα ο Μπρέτσεβιτς. Ανάκογλου εκτελεί γρήγορα αυτό το πλάγιο. Τσούπρος. Άλλος νεαρός, ο Ρομπέρτο Κάτσικας για τον Πλατέλα. Πάλι μπάλα δεξιά, ο Ρόβας, ο Ανάκογλου, ο Τσουκαλάς. Και βλέπουμε, Μανώλη, δεν ξέρω αν είναι τυχαίο, αλλά σε θέση αριστερού μπακ τον Πλατέλα. Ίσως έμεινε από την προηγούμενη φάση. Έχει πάει λίγο πιο μπροστά ο Πεταβράκης. Ανάκογλου. Η πάσα του για τον Τσουκαλά, το γύρισμα, δεν περνάει μπάλα, επιμένει ο Ανάκογλου. Δεν έχει στήριγμα όμως, κάνει μόνος του την προσπάθεια, εκπληκτικά. Στην άλλη πλευρά ο Πεταβράκης έτοιμος για το σούτ, είναι καλό, φεύγει μπάλα από το σώμα του Χρόνη, καταλήγει στα δίκτυα. 7-0 στο 70. Για στάσεις θριάμβου λοιπόν, παίρνει η νίκη της ΑΕΚ, η μεγαλύτερη νίκη στο εφετινό πρωτάθλημα. Με τον Πάο Κρουσόνα ήταν το δεύτερο μεγαλύτερο σκορ, το 7-1. Εδώ και πάλι το σούτ από τον Πεταβράκη δεν μπόρεσε να αποσοβήσει το μοιραίο για την ομάδα του ο Χρόνης. 7-0 λοιπόν από τον αριστερό μπακ της ΑΕΚ που πετυχαίνει το πρώτο του τέρμα στο πρωτάθλημα. Σερέπας από τον Μπούγια, ο Αγκόλη, ο Κολτσίδας. Αρχίζουν και καταλείπουν οι δυνάμεις των Μανδραϊκό. Ο Ρόβας για τον Πόποβιτς. Και πάλι Ρόβας. Πόποβιτς. Διπλή προσπάθεια, το γύρισμα, κόρνερ. Παρέμβαση από τον Μεσίνη. 7ο για την Ένωση. Με τον Πόποβιτς έτοιμο να εκτελέσει, 72ο λεπτό.
Χαμηλά εκτελεσμένο, έδιωξε ο Κολτσίδας, ο Πεταβράκης, ο Πλατέλας. Ανάκογλου, ωραία για τον Ντακόλ, γυρίζει ο Βραζιλιάνος, διώχνει ο Χρόνης, ο Χουστουλάκης και ο Κολτσίδας, ακόμη πιο μακριά. Δεν μπορεί να κοντρολάρει ο Ζαχαράτος, πάμε στο Μανώλη Βογιατζάκη. Λίγο θα γίνει και η τρίτη αλλαγή για την ΑΕΚ με τον Ιβάν Μπρέσεβιτς, έναν από τους μεγάλους πρωταγωνιστές σήμερα του αγώνα, να βγαίνει εκτός και να παίρνει τη θέση του Βασίλης Τσεβάς. Βασίλης Τσεβάς λοιπόν ολοκληρώνει τις αλλαγές του και ο Τραϊανός Δέλλας με την είσοδο στο παιχνίδι του Βασίλη Τσεβά στην 11η συμμετοχή του. Πετύχει και 2 γκολ. Τσουκαλάς. Ο Μπρέτσεβιτς παίρνει την κεφαλιά, έξω όμως από το δεξιδοκάρι του Χρόνη εδώ. Ο Κροάτης στην τελευταία του προσπάθεια πριν πάει στα αποδυτήρια. Εδώ και πάλι προηγούμενη φάση. Με το γύρισμα του Τσουκαλά διώχνει ο Χρόνης και στη συνέχεια τελευταία φάση του Μπρέτσεβιτς στο παιχνίδι. Έκανε πολύ καλά τη δουλειά του και σήμερα, πετυχαίνοντας hat-trick. Έχει και 2 assist. Καταχειροκροτούμενος από όσους βρίσκονται στις εξέδρες. Στην θέση του Βασίλη Τσεβάς λοιπόν. Καμακαμούδης πάλεψε εκεί, έχασε την μπάλα και παίρνει το φάουλ ο Τσούπρος. Φάουλ που εκτέλεσε γρήγορα ο Ανάκογλου. Πλατέλας άλλαξε με τον Κάτσικα. Κώστας Τσούπρος για το Ρόβα. Και πάλι Ρομπέρτο Κάτσικας. Τσούπρος. Ρόβας. Ωραία, βλέπει την κίνηση του Τσουκαλά, δεν μπορεί όμως αυτός να συνδυαστεί με τον Πόποβιτς. Καϊμακαμούδης παίρνει το φάουλ από το Ρόβα. Αφήνει ο Μπούγιας την εκτέλεση για τον Σερέπα. Εδώ και πάλι προηγουμένως το φάουλ που κέρδισε η ομάδα του Στέλιου Βογιατζή. Μαντραϊκός που έχει συγκεντρώσει 15 βαθμούς στα εντός έδρας του παιχνίδια του και 8 στα εκτός. Στο δημοτικό γήπεδο της Μάντρας μάλιστα μετρά 3 σερί νίκες χωρίς να έχει δεχτεί γκολ. Ευελπιστεί ότι και με τις προσθήκες που μας έλεγε νωρίτερα ο Μανώλης Βογιατζάκης θα καταφέρει να παραμείνει στην κατηγορία. Τσουκαλάς. Τσούπρος. Πεταβράκης. Πλατέλας. Και πάλι ο πανύψηλος Τσούπρος για το Ρόβα. Πλατέλας στον άξονα. Χαμηλά το πέρασμα για τον Τσεβά. Η σέντρα από τον Πεταβράκη. Δεν μπόρεσε ο Ανάκογλου, το γυριστό σουτ από τον Ντακόλ. Η μπάλα βρήκε πάνω στον Μεσίνη. Εδώ ο Ντακόλ. Εδώ και πάλι προηγούμενη φάση, ενώ δεύτερη αλλαγή. Ακούμε τον Μανώλη Βογιατζάκη. Ο Γιατζής είναι ο προπονητής, έχουμε μια μικρή μακρινή σχέση. Λοιπόν, με το νούμερο 7 ο Μπιλίτης είναι ο παίκτης ο οποίος θα περάσει εκτός αγωνιστικού χώρου. Με το 16 ο Δημήτρης Σιώτογλου, κεντρικός αμυντικός, θα μπει στο μάτς για τα λεπτά που μένουν στο τέλος του αγώνα. Εδώ και πάλι το προηγούμενο γυριστό σούτ από τον Ντακόλ.
και ο Δημήτρης Χιώτογλου, η δεύτερη αλλαγή του Βογιατζή. Στη μένη φάση ευκαιρία να απειλήσει ο Μανδραϊκός που θα ψάξει τον γκολ της τιμής. Ντακόλ μπαίνει μες στην περιοχή, απευθείας το σούτ, ενώ έκανε κίνηση ο Πλατέλας αρκετά μακριά από το δεξί δοκάρι του Χρόνη. Εδώ ο Ντακόλ, Πλατέλας που τραυματίστηκε εκεί πάνω στην κίνηση, τον βρήκε ο Χουστουλάκης. Παράσταση για ένα ρόλο λοιπόν σήμερα στο Ολυμπιακό Στάδιο. Η ΑΕΚ που θα φτάσει τους 38 βαθμούς, θα πετύχει την 8η σερί νίκη της στο πρωτάθλημα εδώ στο Ολυμπιακό Στάδιο. Τσουκαλάς, Τσούπρος, Πανάκογλου, Πόποβιτς και πάλι Ανάκογλου και ο πίσω ο Ρόβας για τον Τσούπρο, τελευταίο στην άμυνα της ΑΕΚ. Πεταβράκης και πάλι Τσούπρος, Ρόβας, Πόποβιτς, ωραία ξεφεύγει ο Κάτσικας, Πεταβράκης. Το γύρισμα μες στην περιοχή, δεν μπόρεσε ο Βασίλης Τσεβάς που έκανε κίνηση. Συνέχεια όμως έχουμε φάουλ σε καλό σημείο για την ΑΕΚ που κέρδισε ο Πεταβράκης. Εδώ και πάλι το φάουλ από τον Δημήτρη Χιώτογλου πάνω στον αριστερό μπακ της Ένωσης. Φάουλ σε πολύ καλή θέση λοιπόν για τους γηπεδούχους. ΑΕΚ Μανδραϊκός 7-0 μπαίνοντας στο τελευταίο δεκάλεπτο. Η ΑΕΚ που με αυτά τα 7 τέρματα φτάνει τα 45 συνολικά γκολ στο πρωτάθλημα. Να δούμε ποιος θα εκτελέσει. Είναι ο Ρόβας και ο Πόποβιτς. Ο Ρόβας εκτελεί λίγο έξω από το δεξί δοκάρι του Χρόνη. Καλή εκτέλεση από τον κεντρικό αμυντικό της ΑΕΚ στο 80 λεπτό. Παραμένει στα επίπεδα του 7-0 το σκορ. Εδώ ο Ρόβας επιστρέφει στην άμυνά του και ο Βασίλης Χρόνης ετοιμάζεται να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Άρχισαν και οι κράμπες τώρα. Σηκώθηκε τελικά ο Κώστας Μπούγιας. Χρόνης. Να κατεβάσει ο Καϊμακαμούδης. Άλλαξε με τον Μπούγια, με τον Αγκόλη. Κουστουλάκης. Προεπαίκτης του Αγόρα Ρόδου. Κουστουλάκης.
82 λεπτά παιχνιδιού. Βλέπετε στους δέκτες σας τον Ανάκογλου, πήρε το πευραχιόνιο του αρχηγού μετά την έξοδο από το παιχνίδι του Νίκου Γεωργέα. Ρόβας. Τσουκαλάς. Και πάλι Ρόβας προσποιείται, Τσουκαλάς. Απέφυγε τον Αγκόλη και αλλάζει το παιχνίδι για τον Πενταβράκη. Πενταβράκης φτάνει έξω από την περιοχή, ο Πλατέλας αμέσως στη σέντρα, ο Ντακόλ την κεφαλιά στην αγκαλιά του Χρόνη στο 82. Εδώ και πάλι αναπτύχθηκε ωραία η ΑΕΚ, χωρίς ιδιαίτερη δύναμη, η κεφαλιά του Ντακόλ. Πενταβράκης και πάλι. Τσούπρος και Ρόβας. Πίσω στον Καραγιολίδη, θεατή στη μεγαλύτερη διάρκεια του παιχνιδιού, 27χρονος γκολκίπερ της ΑΕΚ. Ζητά και παίρνει μπάλα ο Κάτσικας. Πεταβράκης, Τσούπρος. Ρόβας. Έχει μείνει πίσω ο Ανάκογλου. Πελά την μεσαία γραμμή, θέλει να περάσει για τον Ντακόλ, έλεγξε ο Χουστουλάκης, ο Χιώτογλου, ο Αγκόλη, έχασε ο Ζαχαράτος. Πεταβράκης. Ανάκογλου, Πλατέλας, Ρόβας. Στάζει για σέντρα, προτιμά τον Τσουκαλά.